Έχω γυρίσει σχεδόν όλα τα χωριά και ακόμα να βρω που γίνεται το καρναβάλι ρε εσύ. Δεν το πιστεύω ρε εσύ. 92% με κάνει πλάκα φαντάζομαι. Έλα Τζιμ σήμερα, τι γίνεται, χάθηκα ματίφ. Ερχομαστε στο παλιό του καρνάβαλο, χα! Τζίμι, πίστεψέ το, γιατί θα έρθω κι εγώ με τον αρκούδο μου, αν θες να ξέρεις. Άντε παιδί μου, τελείωνε με αυτό το Nintendo. Αν υποψιαστώ ότι θα χάσω το καρναβάλι στο παλιούρι, θα πεθάνω. Άσχετο, το πότε θα γίνει αυτό το περιβόητο καρναβάλι θα μου το πει κανείς. Έλα Χρυσή μου, μην είσαι ανόητη. Κάνε ένα κλικ στο Facebook και θα μάθεις πότε γίνεται το καρναβάλι. Απαπάπα Παναγία μου και Χριστέ μου. Μίτσο, αυτή εδώ μας είπε να πατήσουμε ένα κλικ για το Facebook για να μάθουμε πότε θα γίνει το καρναβάλι. Τι λες εσύ, ξέρεις να πατήσεις κλικ? Γιατί έχω και δουλειά, θέλω να καθαρίσω τις πατάτες με τα κρεμμύδια, να κάνω φαΐ. Λοιπόν, το καταλάβατε όλοι σας. Καρναβάλι Παλιορίου θα γίνει χαμός ημέρα Σάββατο. Γαμώ το κερατό μου, γαμώ το. Τέλος.